Μη μετράς 8 διαφορετικά κραγιόν. Είναι πλήσιμο αυτό, ρε? Εγώ αυτό που πασάλιβονται για να βγουν έξω να πιούνε μια μπύρα. Πάθω κανένα χολέρα εδώ μέσα. Γεια. Ήρθα. Εδώ έχω συνηθίσει να πίνω την πύρα μου. Και από εδώ και πέρα θα πληρώνω κιόλας. Μια μπύρα μεγάλη, παρακαλώ. Ελά, ρε, παρακαλείς και αηδίες. Παρακαλείς. Μου βγάλεις και λεφτά. Βάλτε μια μπύρα. Κάντε, ρε. Βάλε μια μπύρα εκεί πέρα να πιούμε στην υγεία μας. Στη φιλία μας, ρε, την αθάνατη. Στην υγεία της φιλίας αθάνατης θα τσέπωσε γρήγορα. Τι έγινε με την Ελένη, θα κάνετε κανένα μωρό? Δεν το βλέπω, εκτός αν αλλάξουν συνταρακτικά τα πράγματα. Καλημέρα. Καλώς τον Παύλο. Καλώς τον Παυλάρα, την ψυχολογάρα μας. Βάλε μια μπύρα στον Παύλο μας. Όχι, τόσο πρωί. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Βάλε μια μπύρα στον Παύλο. Γαλαντόμος ο φίλος ο παντοτινός. Παιδιά, ήρθα από εδώ για να με βοηθήσετε. Παύλο μου, ό,τι θέλεις. Εσύ μας έχεις βοηθήσει τόσες πολλές φορές. Λοιπόν, έχω οργανώσει ένα group therapy. Μπράβο, Παύλο. Μπράβο. Τι είναι αυτό? Ένα group από δασκάλους και γονείς του σχολείου, ξέρετε, με προβληματικούς γάμους. Συζητάμε τα προβλήματά τους και τα λύνουμε. Α, τόσο εύκολα. Μπράβο, μπράβο. Απορώ πώς υπάρχουν διαζύγια τη στιγμή που υπάρχεις εσύ. Στην πρώτη συνεδρίαση, λοιπόν, σήμερα το μεσημέρι, θέλω να τους δείξω πώς είναι τα σωστά ζευγάρια. Υπάρχουν τέτοια ζευγάρια? Βεβαίως και υπάρχουν, ο Διονύσης και η κυρία Ελένη. Αυτό ήρθα να πω. Να έρθεις, Διονύση, μαζί με την Ελένη και να τους μιλήσετε για τον πετυχημένο γάμο σας. Για την κατανόηση που έχετε μεταξύ σας, τα παιδιά που σας δένουν αντί να σας χωρίζουν. Τι? Χαίρομαι που θα έρθω να κάνω όλα αυτά. Αφού πρόκειται για τα παιδιά, θα έρθω με μεγάλη μου ευχαρίστηση. Αν και με τα παιδιά που έχουμε, τα ψιλοκαταφέρνουμε. Με τα άλλα που δεν έχουμε είναι το πρόβλημα. Τι λέει? Λέει ότι με τα παιδιά που έχουνε τα ψιλοκαταφέρνουνε. Με αυτά που δεν έχουνε είναι το πρόβλημα. Τι λέει? Να σου εξηγήσω εγώ. Πες τα σύννεφα του, τα ξέρεις καλά. Τα 3 τα δικά του και τα 2 τα δικά της είναι μια χαρά. Το πρόβλημα είναι στο δικό του και στο δικό της. Στο μεταξύ τους δηλαδή. Κατάλαβες? Μου κάνεις τον ανεμιστήρα τόση ώρα, μπερδεύτηκε ο άνθρωπος. Λοιπόν, Παύλο μου, θα έρθουμε, αλλά μια και θα είμαστε εκεί. Να ψήσουμε την Ελένη, να κάνουμε κανένα παιδάκι. Μην κουβαληθούμε εκεί τζάμπα, Παυλάρα μεγάλε. Ρε εσύ, Παύλε μου, να φέρω κι εγώ τη δικιά μου, να την πείσεις να μην έχει πονοκέφαλο όλη τη βδομάδα. Άντρες είμαστε κι εμείς, θέλουμε να μαρσάρουμε. Γιατί έχει πονοκέφαλο? Και γιατί να μαρσάρετε? Σβήσε, δεν... Περάστε. Όπου να έρχονται και οι άλλοι. Μα βρε Παύλο μου, τώρα τι να σου πούμε, εμείς το κάθε ζευγάρι έχει τα δικά του. Αλλά τα μέλη μιας ομάδας υποστηρίζουν το ένα το άλλο στη μάθηση και στην εφαρμογή πιο αποτελεσματικών συμπεριφορών. Ωραία, για μας είναι απλό. Εμείς μπορούμε να δείξουμε πολλά πράγματα γιατί εμείς είμαστε ένα πάρα πολύ ευτυχισμένο ζευγάρι, Ελένη μου. Ναι. Βρε Παύλο μου, να σε ρωτήσω κι εγώ κάτι. Είσαι βέβαιος ότι είμαστε παράδειγμα προς μίμηση, ο Μάκης και εγώ εννοώ? Δηλαδή θέλω να πω, είσαι απόλυτα σίγουρος? Λες να είμαστε τα ιδανικά ζευγάρια και να μην το ξέρουμε. Μα οι μικρές αντιθέσεις είναι αυτές που ισχυροποιούν το μαγνητικό πεδίο του ζευγαριού. Παύλε, ας τα μαγνητικά πεδία και πες μου τι θα γίνει, θα μαρσάρουμε? Θα μαρσάρετε, Μάκη. Εσείς απλά θα τους εξηγήσετε πώς θα καταφέρετε να είστε ακόμα μαζί. Η μεν μετά από τόσα χρόνια γάμου, η δε με τόσα ετεροθαλή παιδιά μέσα στο σπίτι. Εντάξει, αυτό είναι απλό, δεν είναι? Πάντως εγώ, αν δεν μαρσάρω και δεν το τρέξω το εργαλείο, δεν φεύγω από εδώ μέσα. Θα μαρσάρετε, Μάκη. Είπαμε, θα μαρσάρετε. Θα βρούμε σχαλαδόπιτα. Υπήρξαν ανέκαθεν ένας παθιάθος επόμενος λαός. Ομπά. Τι κάνεις εδώ, ρε χάμενε? Τι να κάνω, ρε Διονύση, με πέταξε έξω με τις κλωτσιές. Πού να μείνω, στον δρόμο? Εσύ γιατί κοιμάσαι εδώ? Είχα υπνίες και είπα να δω κάνα ντοκιμαντέρ. Ντοκιμαντέρ, κατάλαβα. Είμαστε και οι δύο σε γάμα με κρίση. Ζεσταίνεσαι? Όχι, λέω να πέσω μαζί σου. Α, ωραία. Πολύ ωραία. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Μπράβο. Είμαι την Ελένη, κοιμάμαι, είμαι σένα, το ίδιο είναι. Και με συγχαίρω, αγόρι, με δεν συγχαίρω. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Έτσι θα κοιμηθείς διαγώνια, θα πιάσεις όλο το τιβάνι? Μ' αρέσει να τεντώναμε, ρε Διονύση. Ρε εσύ, γιατί δεν πας να ζητήσεις συγγνώμη από τη Βίκη? Και να πάω, νομίζεις θα μου ανοίξει? Οπότε θα κοιμηθείς εδώ, γι' αυτό περιορίσεις προς τα εκεί. Άντε, μπράβο. Αυτές είναι στιγμές, όχι αστεία. Τι ζητάω, ρε Μάκη? Ζητάω πολλά? Τι ζητάς, ρε Διονύση? Α, κοριτσάκι.
Ένα μωράκι έτσι, να μου μοιάζει. Διονύση, θα σου καθόμουν εγώ, αλλά πρέπει να κοιμηθώ. Πρέπει να ανοίξω νωρίς το συνεργείο αύριο. Να τρίχιασα τώρα. Πάω να πιω μια μπύρα. Εσύ θες τίποτα? Γεια, πιάτσικα. Αγάπη μου. Μωράκι μου όμορφο. Κεράκι μου όμορφο. Τι γίνεται τώρα? Μου γλύψε το χέρι. Πεκινουά, είσαι γλύφει τα χέρια εσύ. Περνούσα από εδώ και σκόνταψα. Σκόνταψα και πιάστηκα από το χέρι. Πιάστηκα από το χέρι και... πιάστηκα από το χέρι. Άντε πήγαινε στο δωμάτιό σου, σε πλακός καρπαζής. Άντε πήγαινε! Μάλιστα. Πολύ περίεργα πράγματα συμβαίνουν απόψε. Η μία κατεβαίνει, τρίβεται πάνω μου και κάνει γκουρ. Ο άλλος κατεβαίνει και γλύφει τα χέρια. Δεν μ' αρέσουν αυτά τα σουρτάφερτα. Τι λες και εσύ, Μάκη? Διονύση, εγώ με όλα αυτά ξύπνησα και δεν με βλέπω να κοιμάμαι άλλο. Θα σέρνω μαύριο συνεργείο. Πάω να πάρω καμιά μπύρα από το ψυγείο. Εσύ θες τίποτα? Τι είναι αυτό σήμερα, τι είναι αυτό το πράγμα, δεν είναι. Πούντος. Ποιος? Εδώ κοιμήθηκε. Στον δρόμο έπρεπε να κοιμηθεί, στο παγκάκι. Ο Μάκης δεν... Α, για μια στιγμή, για έλα από εδώ. Ανάτα τα πουλάκια μου, τσίπιο ντέι. Ούτε στο δημοτικό να ήταν. Γιατί αν το έκαναν αυτό σε μεγαλύτερες τάξεις, θα πρέπει οι γονείς του να ανησυχήσουν. Γατουλά, Παρακαλώ. πρέπει να μιλήσουμε. Ναι. Κοίτα, γατουλή. Επειδή σε πειράζει ο πονοκέφαλος και λες όλο τον κόσμο ότι δεν κάνουμε πια σεξ οι δυο μας, μη γυρίσεις σπίτι, να κοιμάσαι εδώ με το Διονύση. Μη γυρίσεις σπίτι. Γατούλη. Ελένη, πρέπει και εμείς να μιλήσουμε. Τι να πούμε, Διονύση, αυτά που έχουμε πει 100 φορές. Δεν έχουμε να μιλήσουμε για τίποτα. Α, αν θες να μιλήσεις με το γατούλι. Αυτή τη μαλακία με τη γατούλα, τι την ήθελες? Πού πάτε εσείς, περιμένετε, είπαμε, πάω να βγάλω το αυτοκίνητο. Θέλει, λέει, να μιλήσουμε, λες και έχουμε τίποτα να πούμε. Τι με κοιτάτε έτσι, οι άλλοι που είναι, φωνάξτε τους, άντε αργήσαμε. Κάνει τη σκληρή η γατούλα, αλλά με θέλει σαν τρελή. Αυτό φαίνεται. Γι' αυτό σε πέταξε με τις κλωτσιές από το σπίτι. Σκατά τα κάναμε και δυο μας. Σιγά μωρέ, σε λίγο θα μας πάρουν τηλέφωνο. Οι δικηγόροι τους, γιατί θα έχουν κάνει έτσι διαζυγίου. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Ενώ όλα τα άλλα τα έχεις ξετινάξει τη σκέψη. Σαν το Σπύρο θα καταντήσουμε. Μόνοι μας και κακομοίριδες. Διονύση, με τρομάζεις. Πρέπει να κάνουμε κάτι δραστικό. Δραστικό σαν τι? Δραστικό σαν τι, Διονύση? Μάκη, πήγαινε ντύσου, σε παρακαλώ. Δεν είναι πράγμα αυτό. Πήγαινε ντύσου. Τι είναι αυτό? Ρε φίλε, Να τε έρχονται. Ωραία, τι γλεκάρες είναι αυτές που έχουμε, ρε. Τι γλεκάρες είναι αυτές. Πάμε μέχρι τη σπηλιά, εδώ πως έχει τίποτα κατσίκια γύρω-γύρω. Και κατσίγια να έχει, εγώ δεν κολλώνω. Άρχισε τις μαλακίες ο Μάκης. Πρωτότυπο. Γεια σου, Μάκη. Τι γίνεται, γατούλες? Χειροτερεύεις, Μάκη. Σταμάτα. Έλεος. Συγγνώμη ρε παιδιά, δεν ήρθαμε εδώ. Για αλλού δεν ξεκινήσαμε. Ναι, βρε Διονύση, γιατί δεν είσαι λίγο ρομαντικός πια? Μια χαρά ήταν στη σπηλιά, να θυμηθούμε τα παλιά μας. Μα τι λέτε τώρα? Δύο γυναίκες ωραίες, καλοντημένες, να τις κουβαλάμε στην άμμο, είναι δυνατόν? Μπράβο, Διονύση μου, μαθαίνεις σιγά-σιγά. Την τελευταία φορά που με πήγε στη σπηλιά μου σκίσεις το καλσόν, θυμάσαι? Και τι λένε μου, είναι πρόοδος να μη σου σκίζει το καλσόν, γι' αυτό στολιστήκαμε για να μας λυπηθούν, ναι. Α, εσύ έχεις έρθει πολύ άγριες διαθέσεις. Εγώ ψεψίνα μαλάχι, στο σκίζω το καλτσόν. Αγάπη μου. Μάκη. Η σπηλιά δεν είναι για μας τώρα, είναι για τα νιάτα. Εμείς μεγαλώσαμε. Αυτή η σπηλιά περνάει από γενιά σε γενιά, είναι κάτι σαν κληρονομιά. Εξηγήσω άλλη φορά.
Το σημαντικό είναι ότι ήρθατε στο ραντεβού. Και εμείς δεν έχουμε σκοπό να σας ρίξουμε στην άμμο. Διονύσιο, παρακαλώ, σταμάτα, μ' ανάβεις. Αυτός ο συνδυασμός άμμος καλτσόν. Αχ, αρκούδε μου. Αρκούδο, ας το καλσόν και την άμμο. Το θέμα είναι να ζητήσουμε συγγνώμη, Ναι, Βίκυ, συγγνώμη. Αλλά μαλάχη, το σκίζω το καλτσόν. Αδρακνά μου. Δεν θα βρω άκρη με αυτούς. Ελένη μου, εγώ θέλω να ξέρεις ότι δεν πρόκειται να κάνω παιδί χωρίς εσύ να το θέλεις. Μπράβο, λιονταράκι μου, σε ευχαριστώ που δείχνεις τόση κατανόηση. Ναι, Βίκυ μου, και εγώ δεν ήθελα να μάθει όλο το σχολείο ότι δεν μου κάθεσαι, αλλά. Δεν τρώγεσαι πια. Εγώ βρε δεν σου κάθομαι. Ή εσύ κοιμάσαι συνέχεια με το τηλεκοντρόλ στο χέρι. Είναι που δεν ήθελα να σε ξεμπροστιάσω αλλιώς. Α, Ελένη, θα σε ρωτήσω και κάτι άλλο. Γιατί όμως δεν θέλεις? Έλα, βρε Ελένη μου, γιατί δεν το θέλεις? Δεν μου απάντησες ποτέ. Πότε θα μου απαντήσεις? Ποτέ, Διονύση. Παιδιά, εγώ δεν ξέρω τι λέτε εσείς. Εμένα αυτός ο συνδυασμός με τρελαίνει. Άμμος, σφινιά, καλτσόν. Τα είπαμε αυτά. Άιντε, τρώμε τώρα.